Χαίρετε και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου στο YouTube για άλλη μια φορά. Όσοι είχατε δει ένα βίντεο ηχητικού τομέα, ήταν τα ηχεία τα Behringer, τα 15 που είχα παρουσιάσει, τα οποία ήταν 250W στα RMS, 500 program και 1000 στα peak. Αυτές τις μέρες μου ήρθε και μια κονσόλα αυτοενισχυόμενη, Behringer πάλι, 16 κανάλι, πολύ καλό μοντέλο της σειράς Europower, περπατημένο μοντέλο αρκετά, επαγγελματικού τομέα. Θα εξηγήσουμε τι κάνει το κάθε κουμπί και τι κάνει η κονσόλα, γιατί πολλοί το μπερδεύουν με το DJ Mixer. Δεν είναι DJ Mixer, άλλο το DJ Mixer και άλλο η κονσόλα. Θα εξηγήσουμε τις λειτουργίες, οι οποίες βρίσκονται σχεδόν σε όλες τις κονσόλες, πάνω κάτω είναι το ίδιο. Θα δούμε το βιντεάκι και περιμένω τα σχόλια και τα comments σας από κάτω. Να είστε καλά. Αυτή είναι η κονσόλα που είχαμε προαναφέρει, είναι η κονσόλα η Behringer, η PMH3000, είναι αυτοενισχυόμενη 2x400 στα 4 ohm. Θα εξηγήσουμε λίγο πιο κάτω αναλυτικά τι σημαίνει 2x400 και 2x200 και 2x100 και όλα αυτά τα σχετικά και τα μπερδεμένα όλα μαζί. Λοιπόν, αυτή είναι η κονσόλα μας εδώ. Βλέπετε ότι έχει 8 κανάλια μονοφωνικά, 2 στέρεο σε φέτες και άλλα 2 με περιστροφικό ποτενσιόμετρο. Έχουμε εδώ τα εφέ που μπορούμε να εισάγουμε μέσα στην κυρίως μίξη, monitor 1, monitor 2, αν έχουμε κάποια monitor ας πούμε για τους μουσικούς μας ή για οτιδήποτε άλλο θέλουμε να το βάλουμε εμείς, την ένταση της κυρίας μίξεως, ναι, και τη λειτουργία μόνο, όπου μπορούμε να συνδέσουμε κάτι μονοφωνικό, ας πούμε μπορούμε να συνδέσουμε ένα subwoofer ας πούμε και να ελέγχουμε την ένταση από εδώ. Θα πάμε να τα δούμε όλα έτσι λίγο αναλυτικά και αναμένει την κονσόλα πιο μετά και να εξηγήσουμε τις λειτουργίες της. Αφού κάναμε έτσι λίγο μια πολύ συνοπτική παρουσίαση, πάμε να δούμε λίγο την κονσόλα. Τι είναι η κονσόλα? Δεν έχει καμία σχέση ή μάλλον έχει μια πολύ μικρή σχέση με το DJ Mixer και τα δύο μιξάρουν ήχο. Αυτή είναι η μόνη σχέση που μπορεί να έχουν. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο τι γίνεται με αυτά τα μηχανήματα. Βλέπουμε λοιπόν στην κονσόλα ότι υπάρχουν υποδοχές XLR, Line, Insert, το Gain, ας πούμε την απολαβή σήματος που μπορούμε να έχουμε, θα τα εξηγήσουμε παρακάτω. Έχουμε τα 3 τα equalizers, υψηλές, μεσαίες και χαμηλές, monitor 1, monitor 2, τα FM μας, το στέρεο, το πανόραμα που μπορούμε να έχουμε τον ήχο δεξιά ή αριστερά, λειτουργία PFL, mute και το κανάλι μας. Πάμε να τα δούμε λίγο πιο διεξοδικά. Λοιπόν, XLR, θέση για μικρόφωνο ή θέση για όργανο. Κυρίως θα το δούμε ως balanced ή unbalanced, όπως γράφει και εδώ δίπλα. Πάντα τα XLR είναι balanced, δηλαδή ισορροπημένες γραμμές, και τα jack, τα λεγόμενα jack, είναι μη ισορροπημένες γραμμές. Αυτό γίνεται γιατί ας πούμε στα XLR υπάρχει και εξάλειψη θορύβου, ενώ στα jack όχι. Λοιπόν, πολύ συνοπτικά, εδώ βάζουμε το μικρόφωνο, εδώ βάζουμε το όργανο, τίποτα παραπέρα. Αυτά φτάνουν και απαρκούν για κάποιον που δεν ξέρει. Λοιπόν, XLR, Line, μικρόφωνο, όργανο, Insert. Σπάνια θα το χρησιμοποιήσει κάποιος το Insert, να το δούμε λίγο καλύτερα. Σπάνια θα το χρησιμοποιήσει κάποιος το Insert. Είναι ας πούμε για να βάλεις ένα equalizer, ας πούμε ότι εδώ είναι ο τραγουδιστής, να βάλεις ένα equalizer και να ρυθμίζεις με το equalizer, να επεμβαίνεις μόνο στον τραγουδιστή, όχι στην κύριος μίξη, πουθενά αλλού. Αυτό. Εδώ βλέπουμε το trim. Τι είναι το trim? Το trim είναι όταν δεν έχουμε αρκετή ισχύ σήματος, οπότε θα χρειαστεί να ανοίξουμε λιγάκι, ας πούμε μέχρι να ανάψει το κίτρινο το λαμπάκι εδώ, θα το δούμε στη συνέχεια, μέχρι να ανάψει το κίτρινο το λαμπάκι, όπου θα μας πει ότι μέσα στις εισαγωγικά μας λέει ότι
φτάνει, είσαι καλά εδώ πέρα, ας πούμε. Παραπέρα θα αρχίσει να κλιπάρει η κονσόλα, δηλαδή να τετραγωνίζει το σήμα. Trim, XLR Line Insert, που πάμε σπάνιες θα το χρησιμοποιήσουμε, και το Trim για την ενίσχυση σήματος. Ο διακόπτης εδώ είναι διακόπτης Low Cut. Τι σημαίνει Low Cut? Low Cut σημαίνει ότι, όπως λέει τη λέξη, Low Cut, κόβει τις χαμηλές. Με αυτή την επιλογή κόβει τις χαμηλές. Ας πούμε μια κιθάρα δεν χρειάζεται να είναι ενεργοποιημένο το Low Cut. Μάλλον χρειάζεται να είναι ενεργοποιημένο το Low Cut, γιατί αλλιώς θα έχουμε βόμβο και θόρυβο. Ας πούμε όμως όταν παίζει ένα drums, ας πούμε εδώ πέρα, πρέπει να μην είναι ενεργοποιημένο για να έχουμε περισσότερη ενίσχυση στα μπάσα. Εδώ βλέπουμε τις υψηλές μας συχνότητες που μπορούμε να ρυθμίζουμε. Δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται τώρα. Τις υψηλές μας συχνότητες, high, τις μεσαίες μας και τις χαμηλές. Ναι. Εδώ έχουμε τα monitor 1, monitor 2, όπως είχαμε πει για τους τραγουδιστές πριν λίγο, αν θυμάστε, ας πούμε, μπορούμε στο monitor 1 να έχουμε τις 3 κιθάρες και στο monitor 2 τα άλλα 2 μπουζούκια. Τα εφέ που μπορούμε να εισάγουμε στο κανάλι, ας πούμε, και το στερεοφωνικό πανόραμα για να ελέγχουμε δεξιά-αριστερά τι γίνεται. Τώρα να σας φαίνονται λίγο δύσκολα αυτά, προσπαθήστε να τα καταλάβετε όσοι θα ασχοληθείτε λίγο με την ηχοληψία, είναι από τα πιο χρήσιμα πράγματα. Από εδώ μέχρι εδώ είναι όλα το ίδιο, δηλαδή η φέτα αυτήν, όλες κάνουν ό,τι κάνει και η μία. Δηλαδή ό,τι κάνει αυτήν, κάνει και αυτήν και αυτήν και αυτήν και αυτήν και αυτήν και αυτήν. Τίποτα το παραπάνω, τίποτα το παρακάτω. Όπως και εδώ, ό,τι κάνει η μία φέτα όλη αυτήν, κάνει και αυτήν και αυτήν και όλες. Περιμένω λίγο τα σχόλιά σας, αν δυσκολεύεστε κάπου, όσο μπορώ και εγώ να σας απαντήσω. Πάμε να τα δούμε άλλη μία έτσι λίγο πιο γρήγορα και πιο συνοπτικά. Είπαμε, έχουμε εδώ την υποδοχή για το μικρόφωνο, την XLR. Για κιθάρα, για κάποιο όργανο, και εδώ μπαίνει μικρόφωνο, ας πούμε, πολλές φορές, το περισσότερο το βάζουμε εδώ στο line in. Το insert που είναι για να βάλουμε κάποιο εφέ και να παρέμβουμε μόνο σε αυτό το κανάλι, όχι στην κύρια μίξη. Το trim που είπαμε για να έχουμε την απολαβή σήματος, όταν δεν μας φτάνει η ενίσχυση, σηκώνουμε λίγο το trim έτσι εδώ πέρα και βλέπουμε με το αυτί μας σε τι επίπεδο κειμενόμαστε. Το low cut που είπαμε ότι δεν χρειάζεται να είναι πάντα απενεργοποιημένο, γιατί όταν θα παίξει μια κιθάρα πρέπει να κόψουμε τις χαμηλές για να μην έχουμε βόμβο. Οι υψηλές συχνότητες μας είναι εδώ, high, οι μεσαίες εδώ, οι χαμηλές, monitor 1, monitor 2, εφέ, στερεοφωνικό πανόραμα και κάτι που δεν είπαμε. Βλέπουμε εδώ μια λειτουργία PFL και mute. Τι είναι αυτά τώρα και τι κάνουν? Θα τα εξηγήσουμε. Λοιπόν, PFL, τι σημαίνει το PFL? PFL σημαίνει Pre-Fader Listening, δηλαδή μπορούμε να ρυθμίσουμε τον ήχο πριν βγει στην κυρίως μίξη. Τι εννοούμε κυρίως μίξη? Κυρίως μίξη εννοούμε τα ηχεία που ακούει ο κόσμος. Μπορούμε λοιπόν με ακουστικά να ρυθμίσουμε, έχοντας ενεργοποιημένο το PFL, να ρυθμίσουμε κατά πόσο μπάσα θέλουμε, κατά πόσο πρίμα, κατά πόσο τις μεσαίες, τα monitor, όλα αυτά να τα ρυθμίσουμε μέσω του PFL πριν βγουν στην κυρίως μίξη, δηλαδή πριν ακούσει ο κόσμος, και έτσι θα έχουμε μια ισορροπημένη ένταση σήματος. Το mute από κάτω είναι ό,τι λέει mute, δηλαδή πατώντας το μουτάρει το κανάλι, δηλαδή το συγκεκριμένο κανάλι δεν θα παίξει, ή αν μουτάρουμε αυτό δεν θα παίξει αυτό, ή αν μουτάρουμε αυτό δεν θα παίξει αυτό. Λοιπόν, το ίδιο κάνουν όλα αυτά όπως είπαμε. Πάμε λίγο να δούμε τις στερεοφωνικές εισόδους και τι κάνουν. Λέει 9, 10, 11, 12. Ωραία. Και τι είναι αυτά τώρα? Λοιπόν, θα τα εξηγήσουμε ευθύς αμέσως. 9, 10, 11, 12. Β και Α. Τι είναι αυτά τώρα? Ας πάμε στο 9, 10. Αν εξηγήσουμε αυτό, είναι το ίδιο και αυτό. Λοιπόν, 9, 10.
Μπορούμε ας πούμε να βάλουμε μια ηχητική πηγή εδώ, ένα CD player, ένα κασετόφωνο, ένα αρμόνιο, διάφορα, και να έχουμε μια στέρεο εικόνα, στέρεο σήμα. Τώρα το α και το β είναι ότι μπορούμε να τα συνδέσουμε είτε με καλώδιο RCA είτε με TRS καλώδιο με τα βίσματα, αρκεί να ενεργοποιήσουμε την επιλογή εδώ που λέει β και α. Δηλαδή πατημένο στο α θα παίξουν τα TRS, αυτά εδώ, και πατημένο στο β θα παίξουν αυτά. Θα έχουμε το σήμα μας από εδώ. Δεν πιστεύω ότι ήταν κάτι δύσκολο. Με το β παίζουμε από εδώ, με το α παίζουμε από εδώ. Το ίδιο από κάτω όπως είπαμε, το τριμάκι μας, low cut, τις συχνότητες που θέλουμε να ρυθμίσουμε, monitor 1, monitor 2 FE. Εδώ βλέπετε δεν λέει pan, λέει balance. Είναι ακριβώς το ίδιο, μην σας μπερδεύει τίποτα. Το PFL, Pre-Fader Listening, όπου μπορούμε είπαμε να ρυθμίσουμε την ισχύ σήματος και όλες τις συχνότητες, mute για να μουτάρει το κανάλι και η φέτα μας. Το ίδιο κάνει και το δίπλα το κουμπί, το 11-12. Το 13-14 θα πει κάποιος γιατί τα έχει έτσι. Ίσως για εξοικονόμηση χώρου, δεν ξέρω τίποτα. Ο κατασκευαστής είναι αυτός που ξέρει. 13-14 λοιπόν, το ίδιο. 13-14, 15-16. Βλέπετε, είναι ακριβώς το ίδιο. 13-14. Monitor 1, monitor 2 και level. Δηλαδή ας πούμε έχουμε το σήμα μας, θα το ενισχύσουμε από εδώ, από το level, από εδώ, και τα monitor ας πούμε τα έχουμε κλειστά ή έχουμε συνδέσει ένα CD player εδώ και θέλουμε να ακούσουμε μουσική. Monitor 1, monitor 2 κλειστά, μόνο το level, εδώ, και ακούμε. Τώρα αν έχουμε και ηχεία και θέλουμε να δώσουμε και στους μουσικούς να ακούνε το CD μας, αναλόγως που έχουμε θα σηκώσουμε και τα monitor. PFL, το ίδιο και εδώ. Monitor 1, monitor 2, level, PFL. Δεν νομίζω ότι ήταν κάτι δύσκολο. Πάμε λίγο παραδίπλα να δούμε τι συμβαίνει. Να πούμε πως η κονσόλα μας είναι αυτοενισχυόμενη. Σωστά. Παίρνουμε την κονσόλα, παίρνουμε τα καλώδια και παίζουμε. Κουμπώνουμε και τα ηχεία και δεν παίρνουμε καθόλου ενισχυτή. Αυτό είναι το καλό με τις αυτοενισχυόμενες. Πάμε λοιπόν δίπλα να δούμε τι συμβαίνει, αφού εξηγήσαμε όλα τα κανάλια μας εδώ, 13, 14, 15, 16. Ας πούμε αυτή είναι η περιοχή εδώ, τι συμβολίζει και τι είναι, για να τα δούμε λίγο πιο από κοντά. Main 1 λέει left right, main 2 left right, monitor 1, monitor 2 που είχαμε πει για τους μουσικούς, αν χρειαστούν κάτι το συνδέουμε εδώ και ελέγχουμε. Και τι λέει εδώ, power amp, για να δούμε τι θέλει να πει ο ποιητής. Λοιπόν, main 1, main 2, έχουμε και δύο τελικούς ενισχυτές εξτρά, εκτός των ενισχυτή της κονσόλας έχουμε και δύο τελικούς. Τους βάζουμε εδώ, την είσοδο δηλαδή τη βάζουμε εδώ, τη μία main 1 και τον άλλο τον τελικό το βάζουμε εδώ, main 2, και αρχίζουμε και ρυθμίζουμε με τα πλήκτρα που θα δούμε παρακάτω. Τα μονιτοράκια μας όπως είπαμε, ή αν θέλουμε τον ένα το βάζουμε εδώ που λέει power amp insert, δηλαδή βάζεις τον ενισχυτή σου εδώ, έτσι. Δεν πιστεύω τώρα ότι ήταν κάτι το δύσκολο αυτό. Έχουμε δύο τελικούς ενισχυτές εξτρά, το ένα θα το βάλουμε εδώ, τον άλλον εδώ, μονιτοράκια, ή αν θέλουμε τον ένα να το βάζουμε εδώ και τον άλλον εδώ. Αυτό. Foot switch. Τι σημαίνει αυτό? Το foot switch είναι ένα πετάλι. Ένα πετάλι σαν αυτό που χρησιμοποιούν οι κιθαρίστες. Μπορούμε να ελέγχουμε τα εφέ που δίνει η κονσόλα μέσα από ένα πετάλι. Εγώ κυρίως δεν το έχω χρησιμοποιήσει ποτέ, χρησιμοποιώ τα fader της κονσόλας και είμαι πολύ ευχαριστημένος. Τώρα αν θέλετε μπορείτε να πάρετε ένα απλό πετάλι από ένα μουσικό κατάστημα και να το δοκιμάσετε. Μόνο το subwoofer που είπαμε μπορούμε να το συνδέσουμε εδώ. Εφέ, αν έχουμε κάποιο εξωτερικό εφέ, βλέπετε λέει FX send, στέλνεις εξωτερικό εφέ αν θες κάποιο καλύτερης ποιότητας ή οτιδήποτε. Και εδώ βάζουμε τα ακουστικά μας για να ακούμε. Βλέπουμε τα στοιχεία της κονσόλας εδώ.
Και πάμε να δούμε λίγο παρακάτω τι συμβαίνει. Τι συμβαίνει παρακάτω. Βλέπουμε την επιλογή για πυκνωτικά μικρόφωνα. Τα πυκνωτικά, όπως ξέρουμε όλοι, αν το βάλουμε απλά στη θέση για μικρόφωνο δεν θα δουλέψει, δεν θα ακουγόμαστε και θα λέμε γιατί δεν έχουμε σήμα. Ενεργοποιώντας λοιπόν αυτή την επιλογή εδώ, για να ανοίξω λίγο την κονσόλα να το δούμε. Λοιπόν, αν βάλουμε το μικρόφωνο όπως είπαμε και αρχίσουμε να μιλάμε, να τραγουδάμε, δεν θα ακουγόμαστε ή δεν θα έχουμε σήμα στον υπολογιστή μας. Ενεργοποιώντας αυτή την επιλογή, δίνουμε 48V στο μικρόφωνο. Δηλαδή την τάση που απαιτούν τα πυκνωτικά για να δουλέψουν. Σωστά. Αυτό και τίποτα παραπάνω. Μόνο στα πυκνωτικά αυτό, όχι στα δυναμικά ή σε οποιοδήποτε άλλο μικρόφωνο, μόνο στα πυκνωτικά. Εδώ βλέπουμε τη λειτουργία του ενισχυτή της κονσόλας. Να το δούμε λίγο καλύτερα. Τι μας λέει η πρώτη θέση? Η πρώτη θέση μας λέει ότι αν θέλουμε να παίξουμε σε στέρεο έκδοση, θα το βάλουμε εκεί που λέει main left, main right. Αν θέλουμε να έχουμε την επιλογή monitor 1 και μόνο, θα παίζει το monitor 1 και το μόνο και επιλογή μόνο. Αν θέλουμε τώρα να γεφυρώσουμε τον ενισχυτή της κονσόλας, θα το βάλουμε στην τελευταία θέση που λέει bridge up mode. Όμως πολύ μεγάλη προσοχή. Μπορούμε να βάλουμε μόνο ηχεία των 8 ohm εδώ και κατά προσέγγιση 2, δηλαδή 8 και 8 δια 2, 4 ohm, όπου και φτάνει η κονσόλα. Δεν μπορούμε να πάμε παρακάτω. Αυτό είναι ας πούμε μια ρύθμιση έτσι εδώ που για μένα ας πούμε δεν τη χρησιμοποιώ ποτέ τώρα. Μια ρύθμιση για το surround του ήχου, αν βλέπεις κινηματογράφο και διάφορα χαζά. Λοιπόν, equalizer, πολύ χρήσιμο για να ρυθμίσουμε, δηλαδή μας δίνει ένα extra equalizer, σωστά, πέρα από το equalizer που είχαμε εδώ, τις ψηλές, τις μεσές και τις χαμηλές, μπορούμε να ρυθμίσουμε και ένα φάσμα συχνοτήτων από εδώ. Ας πούμε εδώ βρίσκονται οι χαμηλές, στα επόμενα οι μεσές και στο τελευταίο οι ψηλές. Από κάτω βλέπουμε τα εφέ. Έχει μια πληθώρα εφέ όπως μπορείτε να δείτε. Μια πληθώρα από εφέ 24 bit, το οποίο εντάξει, αν πάρετε την κονσόλα ή οποιαδήποτε άλλη κονσόλα θα την ανακαλύψετε μόνοι σας. Να μην σας στερήσω τη χαρά. Λοιπόν, εδώ είπαμε ότι είναι τα ακουστικά μας. Αν τα συνδέσουμε εδώ, ρυθμίζουμε από εδώ. Phones control. Το main 2, έτσι. Το main 2 που είχαμε πει για τους ενισχυτές, main 1, main 2. Αν βάλουμε τον ενισχυτή λοιπόν τον ένα στο main 1, θα το ρυθμίσουμε από εδώ. Main 1. Αν βάλουμε και στο main 2, θα το ρυθμίσουμε από εδώ. Εντάξει, εύκολο. Δεν είναι κάτι δύσκολο. Λοιπόν, έχει εδώ τώρα κάποιες επιλογές που μοιάζουν με το PFL. Για να δούμε λίγο τι γράφει. Γράφει AFL. AFL τι σημαίνει? After Fader Listening. After Fader Listening, δηλαδή μπορούμε να βλέπουμε την στάθμη του σήματος. Εδώ μπορούμε να βλέπουμε τη στάθμη του σήματος κατά τη διάρκεια που παίζει το σήμα μας. Ας πούμε όταν έχουμε μια συναυλία, αυτά πρέπει να είναι πάντα ενεργοποιημένα για να βλέπουμε το σήμα μας. Αν τα απενεργοποιήσουμε, θα ακούγεται ο ήχος όλα οργανικά, αλλά δεν θα βλέπουμε το σήμα μας. Ενώ στα κανάλια το PFL πρέπει να είναι απενεργοποιημένο για να βγάλουμε τον ήχο μας προς τα έξω. Αυτή ήταν μια συνοπτική παρουσίαση της κονσόλας. Τώρα, ό,τι θέλετε να με ρωτήσετε και μπορώ να απαντήσω, σας περιμένω στο κανάλι μου να κάνετε εγγραφή και να σας απαντάω στα ερωτήματά σας. Να είστε καλά, καλό απόγευμα.